Την Ορθοδοξία και την Ελλάδα αξίζει κάθε νηστεία. Ο καταδικασμένος για διεύθυνση εγκληματικής οργάνωσης οδηγήθηκε με κινηματογραφικό τρόπο στο εφετείο Αθηνών από το... Έχω ένα τηλέφωνο με απόκρυψη, είναι τις φυλακές προφανώς. Γιάννη μου, έχω την τιμή και τη χαρά να είμαι εδώ με συναγωνιστές του Ιερού Λόχου. Μπορούν να σε ακούσουν και όσο εσύ επιθυμείς. Σε συνδέω λίγο με το κινητό. Πάτε στο μικρόφωνο. Θα το ακούμε. Ανοιχτή ακρόαση. Πάτε λίγο, Ανδρέα. Αυτό, εντάξει, πάτε. Γιάννη, μας ακούς? Εμείς ακούμε, Γιάννη. Ναι, Γιάννη, σε ακούμε, σε ακούμε. Ωραία, ωραία. Την καλησπέρα μου θέλω να δώσω σε όλους. Να ξέρετε ότι με τέτοια πράγματα που ακούω μέσα από τη φυλακή ότι κάνετε, πραγματικά παίρνω δύναμη και κουράγιο. Να σας έχει καλά ο Θεός και να έχετε δύναμη να συνεχίζετε τον αγώνα σας. Να ξέρετε, επειδή μίλησα πριν από λίγο με τον Αντώνη, είπαμε κάποια πράγματα, δεν θέλω ούτε χρόνο να καταφραστώ. Θα σας πω δύο πραγματάκια μόνο για το δικαστήριο τα οποία συμβαίνουν. Δυστυχώς είμαστε, βλέπετε, όμοιροι σε ένα καθεστώς, νομίζουν ότι είμαστε όμοιροι, σε ένα καθεστώς τυραννικό το οποίο κυριαρχεί στην πατρίδα μας από το 1974 και μετά. Έχω δηλώσει ξεκάθαρα ότι ζούμε σε ένα καθεστώς απόλυτης τυραννίας, στιγμής δικτατορίας, όπως πραγματικά με την έννοια του όρου και το πώς θέλουν αυτοί να τα λένε, στο οποίο καθεστώς αυτό το μοναδικό δικαίωμα που έχουμε όλοι μας είναι να συμφωνούμε με αυτούς. Εάν διαφωνούμε, θεωρούμαστε ότι είμαστε επικίνδυνοι. Όμως εγώ προσωπικά, και θεωρώ ότι και εσείς, πολλοί από εσάς, προτιμώ να είμαι επικίνδυνος λοιπόν, παρά να είμαι συμβιβασμένος. Είμαι λοιπόν εδώ στο δικαστήριο, έχω φύγει από τις φυλακές Δομοκού και πηγαίνω σε κάθε συνεδρίαση στο εφετείο. Πηγαίνω όχι γιατί περιμένω ότι θα αποδοθεί δικαιοσύνη, δικαιοσύνη δεν μπορεί να αποδοθεί, γιατί ούτως ή άλλως αυτή τη στιγμή έχουμε κάτσει πάνω από 3,5 χρόνια φυλακή. Αύριο να μας βγάλουν έξω, έχουμε κάτσει 3,5 χρόνια άδικη φυλακή. Δεν πηγαίνω λοιπόν γιατί περιμένω ότι θα αποδοθεί δικαιοσύνη, αλλά αισθάνομαι πάρα πολύ καλά, πολύ περήφανος όταν τους βλέπω κατά μούτρα και τους λέω και με κοιτάνε και τους κοιτάω πόσο μηδαμινά ανθρωπάκια είναι. Όταν πηγαίνω εκεί και είναι φυλακισμένος και νομίζουν ότι έχουν το πάνω χέρι και την εξουσία αυτή και εγώ τους γράφω στα παλιά μου τα παπούτσια και τους λέω ότι είναι εντολοδόχοι οι οποίοι στηρίζουν ένα διεφθαρμένο καθεστώς το οποίο τιμωρεί τον Έλληνα πολίτη. Όταν τους λέω ότι είναι τσιράκια και κάθονται και κάνουν αυτή τη στιγμή υποκλήσεις στο ψηλό των Παναθηναϊκάκια, αυτό τον εσχρό, τον άγριο, τον Γιάκο, ο οποίος προέρχεται και είναι εισαγγελέας του Αρείου Πάγου μόνο και μόνο γιατί εκτελεί θέλει Φιλιππινέζας και τρέχει σαν πιστό σκυλάκι πίσω από τα ξεροκόμματα που του πετάνε. Σε ένα λοιπόν τέτοιο διεφθαρμένο καθεστώς, εγώ πηγαίνω μέσα στο δικαστήριο που οι άλλοι θα πήγαιναν και θα έσπρεπαν το κεφάλι και θα ζητούσαν συγγνώμη και τους λέω ξεκάθαρα ότι δεν τους υπολογίζω. Το ίδιο κάνετε με τις τάσεις σας και εσείς. Το ίδιο πρέπει να συνεχίσουμε να κάνουμε όλοι μας. Γιατί για να είσαι ελεύθερος, για να είσαι αξιοπρεπής, για να ζήσεις όπως θέλεις εσύ και τα παιδιά σου, υπάρχει τίμημα σε αυτό. Εμείς είμαστε λοιπόν διατεθειμένοι να πληρώσουμε το τίμημα αυτό. Να ξέρετε ότι είμαι εκεί λοιπόν κάθε μέρα στο συνεδρία του εφετείου, γιατί αποδομούμε τους μάρτυρες, γιατί λέμε τις αλήθειες, γιατί αποδεικνύεται πόσα ψέματα έχουν πει και δυστυχώς είναι μια δίκη πλέον που την εξαφάνισαν από όλα τα ΜΜΕ, γιατί πολύ απλά φαίνεται το πόσο άδειοι είναι. Λοιπόν, ο αγώνας θα συνεχιστεί μέσα σε αίθουσες δικαστηρίων, στον δρόμο και στο πεζοδρόμιο, στα σχολεία, στις εργασίες μας, παντού. Πάνω απ' όλα όμως ο αγώνας αυτός θα συνεχιστεί και πρέπει να είναι ζωντανός μέσα στις ψυχές μας. Και η φωτιά αυτή να είναι δυνατή, να μην σβήσει ποτέ και να τη μεταλαμβάνουμε από χέρι σε χέρι, από γενιά σε γενιά. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν, το λέω και το τονίζω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Να υποστήρουμε τη σημαία μπροστά στους κούριδες, στους τσίπλες, στους βαρουφάκιδες και σε όλο αυτό το συσφερτό πραγματικά που κυβερνάει την πατρίδα μας τα τελευταία 45 χρόνια, 48 χρόνια. Να πω τα και τίποτα σοβαρή, να πω ότι θα μας κάνουν και καλά. Σε αυτούς τους γελίους και τους ακρίους δεν είναι δυνατόν να υποστήρουμε τη σημαία. Ένα πράγμα μας λείπει μόνο, και το λέω με λύπη, η ενότητα. Μόνο αυτό μας λείπει. Εάν καταφέρναμε και ενώναμε τις δυνάμεις μας, όλους αυτούς τους πετάγαμε στον κάραβο των αχρήστων.
Αυτό το χειροκρότημα είναι για σένα, Γιάννη. Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Όχι φύλακες για τους εθνικιστές! Γιάννη Βάστα Γερά, ήδη έχετε γράψει τη δικιά σας ιστορία. Όλοι εσείς που δεν λυγίσατε, να ξέρετε, είσαστε παράδειγμα προς όλους μας και δίνουμε ραντεβού και μαζί σου όταν θα βγεις και μετά από τα παιδιά. Εδώ πέρα τα γραφεία του συλλόγου είναι ανοιχτά, να έρθετε, να τα πούμε όλοι μαζί και να μας ιστορίσεις όλα όσα έχουν συμβεί. Να είσαι καλά, Γιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε μαζί σου. Νομίζω ότι τα λόγια είναι περιττά.